Τελάκης Backpack, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Είμαστε στην πόλη Ahmedabad, New City in India, Μαρτίνα. Νέα πόλη για μας εδώ στην Ινδία. Μια πόλη η οποία ανακηρύχθηκε το 2017 μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Ο λόγος ότι έχει πολλά αρχαία. Έχει μαυσολία, τζαμιά, ναούς, φρούρια, πύλες. Θα τα δείτε όλα στο σημερινό βίντεο. Να σας δείξω λίγο το ξενοδοχείο που μένουμε. Είναι αυτό εδώ το ωραίο ξενοδοχείο. Πληρώνουμε περίπου 14 ευρώ την ημέρα. Ναι. Και είμαστε στην παλιά πόλη. Που η παλιά πόλη είναι μια πόλη αρχαία και πλούσια με ιστορία. Τώρα πάμε βόλτα στο κέντρο της πόλης. Αλλά πρώτα I want to see my friend there. Θέλω να σας δείξω εδώ το φίλο μου που γνωρίσαμε χθες και έχει ένα μικρό μαγαζάκι στο κέντρο της πόλης. Η πέμπτη μεγαλύτερη πόλη της Ινδίας. It's here also a big house, a big mess. But this is what we like in India. The house and the magic of city. The rush. Hello my friend, how are you? Hey, hello, how are you? Λοιπόν, να σας πω πόσο καλή είναι η Ινδία. Χθες μόνο και μόνο που ήρθαμε στο μαγαζί του μας κέρασε τσάι και καφέ. And I tell that you are the best here. And yesterday you gave us coffee and tea. And tell why Greeks have to choose to come in Ahmedabad here. Yes. Why Greeks have to choose to come? I say you. I explain it. Yes. Because of the thing is that, first of all, India is an incredible country. And Gujarat is an ancient Gujarat. Ahmedabad is the heritage city Ahmedabad. UNESCO has declared in 2017 Ahmedabad heritage city. Λέει ότι είναι αρχαία πόλη. I translate the Greek. Λέει ότι είναι αυτό που σας είπα πριν στο βίντεο. And it's a unique city with a lot of history. We are going now to the centrum and we will come again later. See you. Have a nice day. After coming, we will drink coffee today. Okay. But today I drink tea and coffee. Για να καταλάβετε τι καρδιά έχουνε οι Ινδοί και δεν είναι μια τυχαία περίπτωση. Γενικά θα δεις πολύ κόσμο έτσι ευχάριστο, φιλόξενο, που θα σου πει δύο πράγματα για την ιστορία της πόλης του, θα σε βοηθήσει με ό,τι θέλεις και αυτό είναι που αγαπάω στην Ινδία, γι' αυτό είμαι και δεύτερη φορά χωρίς κανένα πρόβλημα. Ας περάσουμε τώρα αυτό το δρόμο. Βλέπετε. Yes, this is true. Βλέπετε, έχει αρκετή κίνηση. Κοιτάξτε τι γίνεται. Πάμε απέναντι. Και Μαρτίνα, now we are going to the city centrum. Και τώρα πηγαίνουμε στο ιστορικό κέντρο, το οποίο βρίσκεται ακριβώς δίπλα στο ξενοδοχείο μας. Κάπως έτσι ξεκινάει ο περίπατος στην παλιά πόλη. Βέβαια μέχρι και εδώ μέσα θα δεις τουκ-τουκ, ποδήλατα, αμάξια. And inside here is like a super house. And και ένα μεγάλο και μια μεγάλη αγορά. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι ένας Ινδουιστικός ναός με το μπουμπίς που θα δεις και πίσω είναι το φρούριο της πόλης που θα πάμε να δούμε. Εδώ πέρα έχει γενικά αρκετό κόσμο, είναι ένα μέρος που έρχονται οι ντόπιοι και κάνουν τις αγορές τους και όχι μόνο αυτό, από όλη την Ινδία έρχονται εδώ στο συγκεκριμένο μέρος. Hello, how are you? Namaste. Έρχονται στο συγκεκριμένο μέρος για να αγοράσουν πράγματα. Η πόλη, εκτός από την ιστορία που έχει, φημίζεται για το φαγητό και για τα πράγματα που έχει. Thank you. Επίσης αυτή η πόλη, οι ντόπιοι την αποκαλούν το Μάντσεστερ της Ινδίας. Λόγω της κλωστοεφαντουργίας εδώ πέρα πήρε αυτό το όνομα. Αυτή η πόλη είχε μεγάλη οικονομική ανάπτυξη πριν αρκετά χρόνια. Βλέπετε εδώ αυτό το φρούριο, είναι
ένα αρχαίο που μπορείς να δεις μέσα στην πόλη. Και άμα μπεις εδώ θα έχει και λιγότερη φασαρία. Μαρτίνα, nice castle. Yes, βλέπετε εδώ πέρα την είσοδο του κάστρου. Φανταστείτε ότι αυτή η πόλη είναι περιτυχισμένη και όπου και απερπατήσεις θα δεις αρχαία, όπως αυτό εδώ. Θα πάρουμε και ένα πρωινό να σας δείξουμε εδώ τι τρως στην Ινδία αν έρθεις, έτσι για πρωί, είναι το στάνταρ. Επίσης εδώ είναι ένας ακόμη ινδουιστικός ναός. Βλέπετε, σε αυτή την πόλη έχει τζαμιά, ινδουιστικούς ναούς, μουσουλμάνοι, Ινδουιστές, ζουν όλοι αρμονικά και αυτό είναι το ωραίο στην Ινδία. Ακριβώς απέναντι συναντάμε ένα έτσι σαν πάρκο, το οποίο και αυτό έχει κάτι αρχαίο μέσα. Μπορεί κάποιος να διαβάσει την ιστορία της πόλης και πιστέψτε με, έχει αρκετό ενδιαφέρον, γιατί μιλάμε για αρχαία, για ναούς που έχουν τουλάχιστον 600 χρόνια ιστορία. Αυτό τώρα εδώ είναι το κέντρο που ακόμη δεν έχει τόσους πολιτές. Today is not so busy. Yes, oh my God, Παιδιά, την Κυριακή εδώ πέρα γινόταν ένα παζάρι, ένας χαμός από κόσμο. Παντού είχαν απλώς τις πραγμάτια σου κάτω, δεξιά αριστερά, φωνές πουλάγανε. Αλλά τώρα ναι, ακόμη είναι πολύ χαλαρά. Δείτε, έχει μερικούς πολιτές εδώ πέρα. Hello, how are you? Αυτό εδώ είναι το τζαμί της πόλης. Συνήθως το απόγευμα και το πρωί θα ακούσεις προσευχές. Hello, how are you? My name? Your name? Mahesh. Mahesh. Nice to meet you. यहाँ का मैं वहीवट तारे इसको साथ में ले जाइयो। टॉयलेट साफ करेगा। टॉयलेट साफ नहीं करेगा भाई अपने। Later, breakfast and I will come. Thank you. Η Μαρτίνα που γεια. Here you are. Λοιπόν, εδώ δεν υπάρχει περίπτωση να περπατήσεις και να μην μιλήσεις με 100 ντόπιους εδώ πέρα, ειδικά τώρα που κρατάω και την κάμερα. Αλλά εντάξει, και αυτό έχει πλάκα εδώ στην Ινδία. Λοιπόν, εδώ είναι το μέρος που θα κάτσουμε για πρωινό. Here is the restaurant, right? Λοιπόν, για πάμε λίγο. Και νομίζω είναι η καλύτερη επιλογή. Εδώ μες στην πόλη έχει πολύ κόσμο, είναι καθαρό. Yes. Yes, είναι αυτό εδώ. Μια γαβάφα με τσάι. Yes, the best tea. The best tea here. I'm from Greece. Κοιτάξτε εδώ το ανακάτεμα. Αυτό γίνεται όλη την ώρα. Αυτό γίνεται όλη την ώρα. Βράζουν το τσάι και το ανακατεύουν με αυτή τη μεγάλη κουτάλα. Εντάξει, εδώ βλέπεις πραγματικά τρελά πράγματα. Το ίδιο γίνεται και με το καφέ. Λοιπόν, ομελέτα. Αυτή η ομελέτα που έχει τα spices μέσα είναι πραγματικά πολύ ωραία. Έχει κάρι, από ντομάτα και το καλύτερο ψωμάκι, παιδιά. Σαν τσουρέκι είναι. Καθώς κάνει ντόπι με αυτό το ψωμάκι, το τσουρέκι να το βουτάνε στο καφέ και να το τρώνε. Εγώ δεν το κάνω γιατί με αδειάζει, αλλά είναι πολύ φρέσκο ψωμάκι. Λοιπόν, συνεχίζουμε τώρα. Yes, I have everything, Martina. Και η πόλη αρχίζει να ξυπνάει επίσης. Ήδη έχουν στήσει τις αγορές τους, εδώ πουλάνε παπούτσια. Oh, the chickens, Martina, you want? Tikka masala with chicken. Αυτό είναι το ωραίο στην Ινδία. Θα βρεις να πουλάνε τα πάντα. Μπορούν να διορθώσουν τα πάντα. Και πουλάνε ό,τι μπορείς να φανταστείς.
Δηλαδή κάποια πράγματα τα βλέπω στον δρόμο και λέω αυτά τώρα το πουλάνε έτσι χωρίς λόγο. Βλέπετε εδώ έχει διάφορα μαγαζάκια. Nice food there. Yes. Local. Yes. Και πάμε να βγούμε στο κεντρικό τώρα δρόμο. Κοιτάξτε εδώ αυτές τις αγορές και μέσα. Δηλαδή είναι τεράστια αυτή η πόλη. Με πάρα πολλές αγορές. Εδώ έχει αρκουδάκια. Also the birds. Yes. My favorite. Παιδικά παιχνίδια. Και όπως σας είπα, αυτή η πόλη είναι γεμάτο αρχαία. Μπροστά βλέπετε αυτή την αψίδα, μια παλιά είσοδο της πόλης. Finally, I like the city. Yeah. The first impressions was great. Η πρώτη εντύπωση, ναι, δεν ήταν και η καλύτερη, αλλά όσο περπατάς, Because it was too busy, you know. it was also too busy, now it's very nice. Δηλαδή το χάος, αυτό που είπα στην αρχή του βίντεο, ότι χάνεται η ομορφιά της πόλης αν γίνεται ένας πανικός εδώ. Αυτή τη στιγμή περπατάμε και είναι πολύ ωραία. Έτσι ξεκινάει να μου αρέσει περισσότερο αυτή η πόλη. Να σας δώσω και μερικές πληροφορίες για την πόλη. Αυτή η πόλη ιδρύθηκε το 1411 από τον Σουλτάνο Αχμέτ Σαχ. Γι' αυτό κιόλας λέγεται η πόλη Αχμέταμπαντ. Αυτή εδώ ήταν η πύλη που ο Σουλτάνος πέρασε μέσα στην πόλη και προσκύνησε εδώ πέρα. Μάλιστα υπάρχουν και κάποιες επιγραφές που μπορείς να διαβάσεις τι είναι το κάθε τι που βλέπεις. Για να δούμε λίγο εδώ. Να, εδώ είναι κάποιες πληροφορίες που αν θέλει κάποιος μπορεί να διαβάσει. Γιατί αν δεν έχεις ξεναγώ, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορείς να ξέρεις ακριβώς τα πάντα για αυτή την πόλη. Αλλά δείτε πίσω πως φαίνεται έτσι η πύλη αυτή και πως είναι τα μαγαζάκια δεξιά και αριστερά. Επίσης δείτε και τα σπίτια εδώ πέρα, δηλαδή ο κόσμος έχει τα μαγαζιά του και από πάνω μένει. Θέλω να τα δείτε λίγο τα κτίρια πως είναι, μιλάμε για μια πολύ παλιά πόλη. Δείτε τα σπίτια τους, παιδιά. And full of markets, Martina. Yes. You can find everything here. Yes. And very cheap. Yes. Also Indians come here to buy. Yeah, of course. Εκτός από ότι θα βρεις τα πάντα πάρα πολύ οικονομικά. Ahmedabad is like city for bazaars, for shopping. What is this here? Very famous. Τι είναι αυτό? Maybe it's free. Probably it's free. Yes. Λοιπόν, από εδώ τώρα πηγαίνουν προς το τζαμί της πόλης. Ένα ακόμη ιστορικό κτίριο. Το τζαμί χτίστηκε το 1424 του Σουλτάνου Αχμάτ Σαχ. Και δείτε, έτσι εδώ είναι η πόλη. Και ξαφνικά έρχεσαι σε αυτό εδώ το κτίριο, να σας δείξω την είσοδο. Σαγιονάρες, παπούτσια, οτιδήποτε τα βγάζεις. Nice to meet you. Your name? My name is Yash. Okay, Ziers. Ziers. Yeah, Very important building, eh? yeah. It's an ancient monument. Yes. Super. Και θα περπατήσουμε λίγο ξυπόλυτα εδώ πέρα για να σας το δείξω αυτό το τζαμί. Κοιτάξτε τώρα, ένα ιστορικό μέρος. Yes. Ναι, οι κοπέλες δεν μπορούν να μπουν μέσα, γυναίκες, είναι μόνο για άντρες. Και αυτό εδώ πέρα είναι το τζαμί, βλέπετε έχει και χώρο που προσεύχονται. Και επίσης να σας πω ότι αν σας αρέσει το βίντεο μέχρι στιγμής μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να με ακολουθήσετε στο Instagram αν θέλετε να βλέπετε ιστοριούλες την ώρα που ταξιδεύουμε και με αυτόν τον τρόπο θα με στηρίξετε. So hot, so hot. Nice to meet you, Bye bye. Bye. Και ένα παιδάκι το οποίο την δώσει έχει έρθει εδώ να δει αυτή την πόλη. Ας γλιστώ και λίγο εδώ πέρα. But give me the stuff. Δεν.
Or how many kilos I am, I give reasons. Give Martina. There are only kind of people. And With clothes. Yes, with clothes. so how many kilos you are? Έχω χάσει 10 κιλά, παιδιά, από το ταξίδι, από τον Νοέμβριο που ξεκίνησε το ταξίδι. Έχω αρχίσει να τη συμπαθώ πολύ αυτή την πόλη και θα βάλω I can rate the city with 8. I think 7 to 10, maybe 7.5 to 10. Hello. Okay. Εδώ υπάρχει μια διχάλα στο δρόμο. Choose right or left? Yes. Ας πάμε δεξιά. Hello. Today we have bus again. Hello. How much cost one sugar? 20 rupees. 20 rupees. Okay, one. 1 cup. One cup, yes. Where are you from? I'm from Greece. Greece. Very nice India. We love India. Yeah. No ice, just There's sugar cane. yes, sugar cane. Βλέπετε ζαχαροκάλαμο, παιδιά. 1 glass. One glass, yes. Okay. Thank you very much. Welcome. Take it. Fresh and nice, right? Fresh. Super, thank you. Βλέπετε. 20. Ah, okay. Keep, okay, thank you. It's okay, thank you. You want? Okay, I can try, but Ah. Βάζουν τα καλάμια μέσα και έτσι βγάζουν το χυμό που είναι πολύ γλυκό και ωραίο. Και δροσιστικό, because it's hot now, so it's refreshing. Βλέπετε τα δρομάκια εδώ γίνονται ακόμη πιο στενά. Για πάμε να συνεχίσουμε τη βόλτα μας από εδώ. really nice, like lemonade. Yes, and sweet, very sweet. Παιδιά, να σας πω ότι αυτή η πόλη είναι πολύ underground πόλη. Εννοώ ότι δεν είναι τόσο τουριστική. Είναι μια πόλη που εμείς ξεκινήσαμε από Βομβάη, πήραμε λεωφορείο, κάναμε γύρω στις 12 ώρες για να έρθουμε. Βρίσκεται βορειοδυτικά, όπως βλέπεις στο χάρτη της Ινδίας, και είναι μια πόλη που δεν θα δεις πολλούς τουρίστες. Δηλαδή, maybe we are the only tourists and some people more. Yes. Ναι. I think we saw only one tourist Yes. during these 3 days. Yes. Έτσι αυτό την κάνει ακόμη πιο ωραία. Λοιπόν, να το. Look. Opposite. Other monument. Let's go. Δείτε αυτό που σας έλεγα. Περπατάς και εδώ βαριέσαι να περπατάς. Και on the left. You see, and on the left there is a monument. Not now. And on the right. No, thank you. Για να δούμε εδώ τι είναι. Βλέπετε εδώ τα μαγαζάκια τους. Κάτω ακριβώς από αυτόν εδώ το ναό. Πάω κατευθείαν στις πληροφορίες. Λοιπόν, Tomb of Ahmed Shah. Ο τάφος της γυναίκας του Ahmed Shah, Μαρτίνα. Και ας πάμε λίγο πάνω να δούμε και το μαυσολείο αυτό εδώ πέρα. Λογικά δεν μπορούμε να μπούμε μέσα. We cannot go inside. Αλλά... Oh! Yes! So it's a lot of tombs inside. Ancient tombs. Βλέπετε, παιδιά. Nice, interesting. Oh my god, they are everywhere tombs here in this city. Yes. Even in the restaurants. Yes. Everywhere. And let's go to see opposite. Νομίζω και το... You are lucky. Νομίζω και ακριβώς απέναντι
Από εδώ, let's go to the left. Έχει πάλι μαυσολείο που έχει τάφους αρχαίους μέσα. Έτσι αυτό είναι το ωραίο της πόλης. Και εδώ μαγαζάκια έχουν. Hello. Έχουν και τα ζωάκια τους εδώ πέρα. Βλέπετε, εδώ είναι σαν μια μικρή γειτονιά που ζει ο κόσμος. Λοιπόν, και φτάσαμε και εδώ. Εδώ είναι ο τάφος και του ιδρυτή της πόλης που σας είπα στην αρχή του βίντεο, του Αχμέτ Σαχ. Μέσα σε αυτό εδώ το... Yes, okay, so can go. Να, sorry. No video, okay. Δεν μπορώ να κάνω βίντεο να βλέπω μέσα πώς είναι το μέρος. I cannot make video. And here, what is this? Hey? Like a mosque. Yes, like mosques. Another tombs here. Oh my god. Everywhere, yes. Κρίμα που δεν μπορώ να σας το δείξω, αλλά τώρα πάμε προς το Ινδουιστικό ναό της πόλης. Let's see the Hindu temple. Yes. Γιατί είμαστε στην Ινδία και είναι από τους ομορφότερους εδώ ναούς της πόλης. Να σας δείξω κάτι ακόμα ενδιαφέρον. Είναι εδώ αυτά που τα λένε Ketarpal Ni Pol. Δηλαδή είναι κάποιοι είσοδοι που μπαίνεις μέσα και έχουν τα μαγαζιά τους και είναι τα σπίτια τους εδώ. Και υπάρχουν μέσα στην πόλη πολλές τέτοιες εισόδοι. You see, a pole, this is like a pole. So you can see business and homes here. And in front is also something that we can see. You see, it's like a Hindu temple. Βλέπετε ένας ακόμη ναός εδώ πέρα και μια πολύ μικρή γειτονιά. So it's nice city. Δείτε λίγο εδώ. Look how beautiful. Old building also, you can see here, old building. Βλέπετε ένα ακόμα έτσι παλιό κτίριο. Hello. It's exit? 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 Okay, thank you. Χάνεσαι πραγματικά σε αυτά τα... Yes, σε αυτά τα δρομάκια. Hello. Κοιτάξτε εδώ. Λαβύρινθος, Μαντίνα. Yes, I don't know if we are going good. It's like an exit. Okay, thanks. Αυτά, παιδιά, είναι τα πόλ που μπαίνεις μέσα και είναι ουσιαστικά μικρές γειτονιές. Να, όπως αυτό εδώ. Η είσοδος με διάφορα έτσι αρχαία. Μαχαράτσια, Other temple, yes. Nice. Like Aladdin. Yeah. Δείτε και εδώ έτσι αυτά τώρα. Τα δρομάκια. Με αυτά τα σπίτια. Βλέπεις εδώ τους ντόπιους να κάνουν τις δουλειές τους. Κάτι γειτονιές, παιδιά, Κοιτάξτε εδώ τώρα. Αυτή εδώ, σαν πλατεία, ας το πούμε, που έχει το μπαγκάκι εδώ. Βλέπετε και εμείς κάνουμε αυτό το περπάτημα. Χωρίς, yes. Εντάξει, it's very nice. Temple, τα σπίτια τους, οι ναοί τους. So finally we did good everything here. Yes. Only Aladdin missing here.
Aladdin missing here. And Jasmine. Yeah. Look here. Αυτή είναι η ωραία βόλτα, παιδιά, και ελπίζω να αρέσει και σε εσάς. Αυτές εδώ οι γειτονιές που πολύ απλά θα περπατήσεις και θα δεις και την καθημερινότητα των τόπιων. Και οι ιερές αγελάδες εδώ, ιερό ζώο για τους Ινδουιστές, τις ταΐζουν, τις προσέχουνε. Chill out. Yes. Έτσι ανάμεσα στις μπουγάδες, ανάμεσα στα σπίτια βλέπεις και τις αγελάδες. Και άλλη μια ωραία γειτονιά εδώ. Δείτε λίγο τα σπίτια, τα πολύχρωμα αυτά σπιτάκια που έχει εδώ. Μένει ο κόσμος. Αυτή εδώ η πλατεία. Πραγματικά μια πολύ ωραία γειτονιά. Hi. Βλέπετε όλοι χαιρετάνε, όλοι χαιρετάνε, παιδιά, εντάξει. Φιλική, όσο δεν πάει η γι' αυτό να έρθετε εδώ να το ζήσετε και εσείς αυτό. Εδώ έχει αυτό, το πούμε σαν γκράφιτι. Και εδώ είναι ο ναός, ο Ινδουιστικός ναός. Πάμε να σας δείξουμε και το ναό μέσα και νομίζω έχουμε κάνει μια ολοκληρωμένη βόλτα σε αυτή την πόλη, στην πόλη Αχμενταμπάτ. Κοιτάξτε, όλοι χαιρετάνε. Μια πόλη που δύσκολα θα δεις, γενικά και σε ξένα vlogs, δεν είναι τόσο διάσημη πόλη να σταματήσει, αν και όπως βλέπετε έχει πολλά πράγματα να κάνεις. Δηλαδή, αν τύχει να είσαι στην Ινδία, να αφιερώσεις 2 μέρες εδώ. Και κοιτάξτε την είσοδο του ναού, είναι αυτός εδώ ο Ινδουιστικός ναός. Απ' έξω έχει και πολιτές, πουλάνε λαχανικά. Βλέπετε εδώ πέρα. Και ένας από τους ομορφότερους Ινδουιστικούς ναούς της πόλης. Και μοναστήρι εδώ, από πάνω γύρω γύρω. We can take shoes out and to go inside. I can't go. So From another side I can. you can come. Λοιπόν, δείτε αυτός ο ναός μέσα πώς είναι. Μία πόλη που θα δεις τα πάντα και όλα αυτά συνδυάζονται έτσι αρμονικά και ωραία, έτσι όπως και οι κάτοικοι της πόλης. Πολύ ωραίος και αυτός ο ναός. Δείτε εδώ ένα θαύμα. Οκ. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Μαρτίνα, we'll continue today. Σήμερα συνεχίζουμε. Πάμε σε νέα πόλη. Πολύ ωραία πόλη της Ινδίας. Γι' αυτό κάντε εγγραφή να δείτε την επόμενη πόλη. Μια από τις ωραιότερες πόλεις της Ινδίας. Σε άλλο state. Στο Rajasthan State. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ναι. Γεια.